ή τα χερουβί μυστικώς εικονίζοντες και τη ζωοποιό τριάδη των δυσάγιων ύμνων προσάδοντες, πάσαν ύμνιωτική να κοφόμεθα μέρημνα. Ως τον βασιλέα των όλων υποδειξόμενοι τις αγγελικές αοράτος δορυφορούμενων τάξεσιν, αλληλούια, αλληλούια, αλληλούια. Ή τα χερουβί μυστικώς εικονίζοντες και τη ζωοποιό τριάδη των δυσάγιων ύμνων προσάδοντες, πάσαν ύμνιωτική να κοφόμεθα μέρημνα. Αοράτος δορυφορούμενων τάξεσιν, αλληλούια, αλληλούια, αλληλούια. Ή τα χερουβί μυστικώς εικονίζοντες και τη ζωοποιό τριάδη των δυσάγιων ύμνων προσάδοντες, πάσαν ύμνιωτική να κοφόμεθα μέρημνα. Ως τον βασιλέα των όλων υποδειξόμενοι τις αγγελικές αοράτος δορυφορούμενων τάξεσιν, αλληλούια, αλληλούια, αλληλούια. Φίλες και φίλοι, γεια σας. Το βίντεο αυτό θα το παρουσιάσουμε προκειμένου να δείξουμε στους χριστιανούς την Παρασκευή Προσφόρου από την αρχή μέχρι το τέλος της.
Πρόκειται για μια εργασία εντός εισαγωγικών ιερή και ως εκ τούτου απαιτεί την απόλυτη καθαρότητα σώματος και ψυχής. Αυτό σημαίνει ότι πρέπει αυτός που θα ή αυτή που θα αποφασίσει να ζυμώσει πρόσφορο θα πρέπει να είναι καθαρός ψυχήτε και σώματι. Καταρχήν θα πρέπει να πούμε πως το ψωμί που προσφέρεται στην ευχαριστία για να αγιαστεί και να γίνει σώμα Χριστού ονομάζεται ευλογία, η προσφορά, η πρόσφορο, η αναφορά ή και σκέτη λειτουργιά. Πρέπει να ζυμώνεται με επιμέλεια στο σπίτι και όπως δεν γίνονται δεκτοί για να προσφέρουν το δώρο τους οι πιστοί που παραμένουν στις πτώσεις τους, έτσι και στην Παρασκευή του προσφόρου επιβάλλεται να τηρούνται οι βασικές προϋποθέσεις. Οι βασικές προϋποθέσεις είναι η εξομολόγηση, ο τακτικός εκκλησιασμός και η τακτική Θεία Μετάληψη. Και φυσικά η καθαρότητα του σώματος. Δεν ξεκινάμε να ζυμώσουμε αν δεν έχουμε κάνει μπάνιο. Δεν ξεκινάμε να ζυμώσουμε πρόσφορο εάν δεν έχουμε εξομολογηθεί και δεν έχουμε πάρει ευλογία από τον πνευματικό μας. Κατά καιρούς υπήρξαν άνθρωποι που μου ζήτησαν να δω γιατί δεν φουσκώνει το πρόσφορό τους. Τις περισσότερες φορές έφταιγε η αμαρτία. Όχι ότι εγώ που ζυμώνω δεν είμαι αμαρτωλός, Παναγία μου. Πιο αμαρτωλός άνθρωπος από μένα δεν υπάρχει. Όμως προσπαθώ να εξομολογούμε τις αμαρτίες μου, να είμαι σε επίγνωση της αμαρτωλότητός μου και σε διαρκή μετάνοια. Το έχω ξαναπεί. Η διαδικασία του προσφόρου ξεκινάει από την προζύμη. Η προζύμη είναι νερό και αλεύρι κίτρινο σκληρό τύπου μη, αναπιασμένο ανήμερα της υψώσεως του Τιμίου Σταυρού με αγιασμό της ημέρας και βασιλικό. Όσο και αν σας φανεί περίεργο, για να πιάσει κάποιος προζύμη εκτός εκκλησίας θέλει ακριβώς 7 μέρες. Την ημέρα της υψώσεως, εάν το πιάσετε σωστά το προζύμι, φουσκώνει ίσως και 2 φορές από την αρχική του ποσότητα σε 3 μόλις ημέρες. Επίσης, η προζύμη της υψώσεως Τιμίου Σταυρού, εάν είσαι βρώμικος στο σώμα ή και στην ψυχή και αν έχεις έπαρση, δεν υπάρχει περίπτωση να φουσκώσει. Αυτά είναι τα βασικά. Το βασικότερο την ώρα που παρασκευάζουμε πρόσφορο ή αναπιάνουμε, παύλα ταΐζουμε προζύμι, δεν σταματάμε να προσευχόμαστε. Προσωπικά σας έχω γράψει λίγο πριν το βίντεο, σας έχω γράψει τις προσευχές της προζύμης και του προσφόρου. Είναι πάρα πολύ σημαντικά κομμάτια. Επίσης, κατά τη διάρκεια της ζύμωσης, εγώ βάζω στο YouTube τον ακάθιστο ύμνο όπου ψάλλει ο Θεόδωρος Βασιλικός. Κατανοίγομαι πάρα πολύ. Και έτσι η προσευχή είναι ασταμάτητη. Αν κάποιος λοιπόν θέλει να ζυμώσει, το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνει είναι να πάρει ευλογία από τον γέροντά του, να αγοράσει κάποια βασικά πράγματα για να μπορεί να το κάνει, καθαριότητα στο χώρο, καθαριότητα στο χώρο, τα εργαλεία δεν τα χρησιμοποιούμε πουθενά άλλου, είναι μόνο για το πρόσφορο. Αυτά τα λίγα για τώρα, τα υπόλοιπα επί το έργον. Χαίρετε πατέρες και αδερφοί. Σήμερα θα αναπιάσουμε προζύμι
για να ολοκληρώσουμε το πρώτο μέρος του βίντεο για την Παρασκευή Προσφόρου. Ο συμβολισμός της προζύμης είναι η Αποστολική Διαδοχή, όπου από τον έναν, τον Κύριο ημών Ιησού Χριστό, μεταδόθηκε η χάρις και η ευλογία στους 12 Αποστόλους, οι Απόστολοι στους Εβδομήκοντα και οι Εβδομήκοντα σε επισκόπους κτλ. Μέχρι τις ημέρες μας. Δηλαδή, από τα 50 γραμμάρια προζύμης φουσκώνουμε 1000 γραμμάρια αλεύρι. Άρα ο συμβολισμός της προζύμης είναι καθαρά η Αποστολική Διαδοχή. Έχω ήδη κάνει την προσευχή που σας έχω γράψει στις αρχές του βίντεο και θα σας δείξω πώς είναι ο χώρος που θα κάνουμε αυτό. Αυτός είναι ο χώρος, είναι ένας πάγκος, είναι η ζυγαριά μας και τα λοιπά. Ξεκινάω να αναπιάνω την προζύμη, δουλεύοντας πρώτα, έχω ήδη κάνει την προσευχή να ξέρετε, και δουλεύω πρώτα με τη ζυγαριά. Στη ζυγαριά θα μετρήσουμε τι βάρος έχουμε. Εγώ εδώ θα χρειαστώ τώρα 20 γραμμάρια μέχρι το ανάπιασμα που θα κάνω για να ζυμώσω. Ευλογητός η Χριστέ ο Θεός ημών, ο πανσόφους που σαλίσαν να δείξας, καταπέμψας αυτής το πνεύμα το Αγίον και δι' αυτόν την οικουμένης αγινεύσας, φιλάνθρωπε δόξασι. Ψάλουμε όση ώρα το ανακατεύουμε. Σώσον Κύριε των λαών σου και ευλόγησον την κληρονομίαν σου, νίκας της βασιλεύση κατά βαρβάρων δωρούμενος και των σων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Μια χαρακτηριστική λεπτομέρεια, την προζύμη το καλοκαίρι την κρατάμε στο 50% αλεύρι και 50% νερό. Το χειμώνα όμως αυξάνουμε την ποσότητα του αλευρίου. Φτάνουμε δηλαδή στο 70-30. Η περίοδος αυτή είναι περίπου στο 60-40. Είναι φθινόπωρο. Το κάνουμε αυτό γιατί η προζύμη χρειάζεται τροφή. Κάποιοι τη βάζετε στο ψυγείο και ζυμώνετε, αναπιάνετε μια φορά την εβδομάδα και ζυμώνετε. Εγώ δεν το κάνω αυτό. Εγώ την αναπιάνω 3 φορές την εβδομάδα. Δευτέρα 20 γραμμάρια, Τετάρτη 20 γραμμάρια και Παρασκευή όσο χρειάζομαι. Πόσα πρόσφορα θα κάνω, τόση ποσότητα θα βάλω. Την αφήνω σε σκοτεινό και ξηρό μέρος, απολύτου καθαρότητος ο χώρος, σκεπασμένη με την άσπρη την πετσετούλα της και με πάρα πολύ σεβασμό και αγάπη. Όπως θα προσέξετε, το βάζο μου είναι πεντακάθαρο και θα είναι πάντα πεντακάθαρο, γιατί αλλιώς μαζεύει μικροοργανισμούς που τη σκοτώνουν την προζύμη. Στο καπάκι έχω κολλήσει έναν ξύλινο σταυρό. Προσωπικά για χώρο φύλαξης έχω ένα ψυγιάκι μικρό κάμπινγκ, το οποίο του έχω βάλει πετσέτα από κάτω και του βάζω και μια πετσέτα από πάνω για να το σκεπάσω, το αγαθό. Αγαθό το λέμε το προζύμι. Ας βάλουμε τώρα το νερό μας. Δέκα γραμμάρια νερό. Θεότο και Παρθένε και ρε και χαριτωμένη Μαρία, ο Κύριος
μετά σου. Ευλογημένη σύ εν γίνεν ξύν και ευλογημένος ο καρπός της χείλιας σου, ότι σωτήρα έτεκε ενες των εψυχών είναι πολύ αγάπη και πολύ προσευχή. Ό,τι κάνουμε γύρω από το πρόσφορο θέλει πολύ αγάπη, πολύ προετοιμασία και προσευχή. Η προετοιμασία είναι εξομολόγηση. Εσείς οι γυναίκες, αν είστε στην έμεινο ρίση, μην το πλησιάσετε. Αν έχετε κάνει αμαρτία, μην το πλησιάσετε. Ή πηγαίνετε να εξομολογηθείτε και μετά ζυμώστε. Γιατί αν αναπιάσετε προζύμι και ζυμώσετε ακάθαρτες, το πιθανότερο είναι να μην φουσκώσει ποτέ. Αυτό είναι το αγαθό. Με αυτή την πυκνότητα το θέλουμε. Βουτάω το χεράκι μου σε νερό. Καθαρίζω το αγαθό από το πυρούνι. Αυτό. Τέλεια. Τώρα σιγά σιγά θα καθαρίσουμε τα τυχώματα. Κανονικά πρέπει να προσεύχομαι τώρα. Προσεύχομαι, αλλά προσεύχομαι εσωτερικά, γιατί θέλω να σας δείξω τι σημαίνει καθαριότητα στο βάζο της προζύμης. Είναι το α και το ω. Όπως και ο χώρος που θα αποθηκευτεί θα πρέπει να είναι ξηρός, σκοτεινός και καθαρός. Σαν να βάζετε ένα μωρό. Θα το βάζετε το μωρό κάπου βρώμικα, όχι βέβαια. Το ίδιο θα κάνουμε και με την προζύμη μας. Τέλεια. Τώρα παίρνουμε ένα κομματάκι χαρτάκι, το οποίο βρέχουμε, το διπλώνουμε σε συγκεκριμένες λωρίδες για να μπορούμε να καθαρίσουμε, το βρέχουμε και καθαρίζουμε σιγά σιγά την επιφάνειά μας. Ό,τι περίσσεψε δηλαδή.
επειδή δεν φτάνω εγώ, είμαι λίγο κοντοχέρης, θα χρησιμοποιήσω το πυρουνάκι μας. Τέλεια. Τέλεια. Τώρα το κάνουμε με στεγνό για να έρθει να καθαρίσει καλά, πραγματικά καλά. Δόξα σου ο Θεός. Δόξα σου ο Θεός, καθαρίσαμε και από αυτό. Έτσι. Έτσι λοιπόν έχουμε την πρώτη εικόνα. Ζυγίζουμε ξανά ολόκληρο το αγαθό. Μια χαρά. Μια χαρά. Έχω ακριβώς την ποσότητα που θέλω για να φτιάξω 3 πρόσφορα. Τα 2 πρόσφορα θα είναι 18 cm το ταψάκι τους και το ένα θα είναι 20 cm. Το κάθε ταψάκι έχει τις δοσολογίες που σας έχω αναγράψει στην αρχή του βίντεο. Δηλαδή, το 18 cm έχει 600 γραμμάρια αλεύρι, 300 γραμμάρια νερό ζεστό και πάντα με αγιασμό μέσα, καθώς επίσης και αυτό το νερό που χρησιμοποίησα έχει αγιασμό μέσα. Έχει 30 γραμμάρια προζύμι και 6 γραμμάρια αλάτι. Αν προσθέσουμε λοιπόν 1 και 1, 2, είναι, ας δούμε το αλεύρι πρώτα, 600 και 600, 1200 και 800 που είναι το 20 cm, 2000 γραμμάρια. Από τα 2000 γραμμάρια λοιπόν βγαίνει το αποτέλεσμα ότι θέλουμε 1000 γραμμάρια ζεστό νερό, 100 γραμμάρια προζύμι και 20 γραμμάρια αλάτι. Αυτή είναι η διαδικασία και έτσι βγαίνουν τα πρόσφορα. Ευχαριστώ πολύ. Συνέχεια στα υπόλοιπα βίντεο. Εδώ λοιπόν είναι ο χώρος που οριμάζουμε την προζύμη μας. Να σας δείξω πώς ακριβώς το κάνω εγώ. Έχω σκεπάσει με μία κουβέρτα, έχω τυλίξει με μία πετσέτα, όπως βλέπετε. Κάτω από την πετσέτα έχω μία λεπτή κουβέρτα και κάτω από την κουβέρτα έχω την ηλεκτρική κουβέρτα. Με αυτόν τον τρόπο κρατάμε ζέστη για το αγαθό. Όταν φουσκώσει θα ξεκινήσουμε να ζυμώνουμε. Η προζύμη μας, φίλοι και φίλες, ορίμασε. Έκανε 5 ώρες και 40 λεπτά. Όση ώρα έκανε η προζύμη για να οριμάσει, τόση ώρα θα χρειαστούν και τα πρόσφορα για να οριμάσουν. Καλώς, συνεχίζουμε, κάνουμε την προσευχή. Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν.
Δόξα σε Χριστέ ο Θεός, η ελπίσιμον δόξαση. Βασιλεύ ουράνιε παράκλητε το πνεύμα της αληθείας. Ο πανταχού παρών και τα πάντα πληρώνω θησαυρός των αγαθών και ζωής χορηγός. Ελθέ και σκήνωσον εν ημίν και καθάρισον ημάς από πάσης κυλίδος και σώσον αγαθέτας ψυχάς ημών. Αμήν. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Τριάς ελέησον ημάς, Κύριε ελάστε σε αμαρτίες ημών. Δέσποτα συγχώρεσον τας ανομίες ημίν. Άγιοι επίσκεψε και ίασε τας ασθενείας ημών εν εκείνη το όνομα σου, Κύριε ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημών εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέ τη βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης. Τον άρτον ημών των οποίους δώσει σήμερον, και άφησε μη τα οφειλήματα ημών και εμείς αφήμεν τις οφειλέτες ημών, και μη εις ενέγγις ημάς εις πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Ότι σου εστιν η βασιλεία, η δύναμη και η δόξα, του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Του Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον. Δέσποτα Κύριε ημών Ιησού Χριστέ, η εκελόγιο του Θεού του ζώντος, ο άρτος της ζωής, ο αληθινός, εκ του ουρανού καταβάς και δια την σωτηρία ημών, γενόμενος αρήτος άνθρωπος αρκωθής εκ των αγνών αιμάτων της Παναγίας σου Μητρός, ο χαρισάμενος αυτό το τίμιον σώμα σου κατά τη νύχτα του μυστικού δείπνου και υπών, ο τρόγων μου την σάρκα και πίνων μου το αίμα ενεμημένη καγώ εν αυτό, ο δια του σταυρικού σου θανάτου εκουσίως δοθείς φιλανθρώπος ημίν προς βρόσιν και ζωήν αθανασίας. Εντιλάμενος ημίν της αναξίης τελήν το υπερφυές μυστήριον της Θείας Ευχαριστίας εις μέθεξιν του ποθητού παραδείσου. Σε παρακαλούμε και σου δεόμεθα, Κύριε, το πνεύματί σου το Αγίο και το ζωοποιό ευλόγησον και αύξησον την παρούσα ζήμη. Εξής μέλομεν παρασκευάσε προσφοράς προστέλεσιν της Θείας Λειτουργίας και μετοχήν των φρικτών σου μυστηρίων εις ενότητα αγιότητος και σπέρμα θανάτου ζωής. Χάρισε δε της κοπιός συναδελφής την ευλογία σου, καταξιών πάντας ημάς, μελετάν το μυστήριο του μυστικού σου σώματος της αγιωτάτης και ασπίλου νύφης σου εκκλησίας και δοξάζειν σε συμπάση της Αγίας αδιαλείπτως εν ευγνωμοσύνη ανεξοφλήτω, άμα το ανάρχο σου Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και ζωοποιός πνεύματι, νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Όπως σας ξαναείπα, σε αυτό το σημείο βάζω στον υπολογιστή ECD τον ακάθιστο ύμνο από τον μεγαδιδάσκαλο της Βυζαντινής μουσικής Θεόδωρο Βασιλικό. Με αυτόν τον τρόπο αναγκάζομαι και προσεύχομαι περισσότερο. Ανοίγουμε ένα λάκκο στο αλεύρι, το οποίο είναι 1300 γραμμάρια τελικά. Θα κάνω ένα μικρό πρόσφορο 18 cm και ένα μεσαίο πρόσφορο 20 cm. Έχω 1300 γραμμάρια αλεύρι, 13 γραμμάρια αλάτι, έχω 90 γραμμάρια, είναι φθινόπωρο τώρα, προς χειμώνας, και εδώ έχουμε 20 βαθμούς στον Πειραιά. Έχω 90 γραμμάρια προζύμι, έβαλα λίγο παραπάνω, δηλαδή 10 γραμμάρια αναπρόσφορο. Και θα δούμε, έχει ο Θεός. Καθαρίζουμε τα σκεύη μας με το ζεστό νεράκι που είναι κάτω από 50 βαθμούς, να ξέρετε.
απίστευτη φωνή. Τον έχει πρικήσει ο Θεός με μια πολύ καλή φωνή και μια απίστευτη ορθοφωνία. Καταλαβαίνεις πάντα τι λέει. Και μιλώ πάντα για τον Θεόδωρο Βασιλικό, τον οποίον δεν σας κρύβω, παρότι ήμουν μαθητής του Θρασίβουλου Στανίτσα, που είναι μια άλλη σχολή, τον μιμήθηκα μια περίοδο. Και δεν τρέπομαι να το πω, διότι είναι μεγάλος, είναι πραγματικά μεγάλος. Είναι ίσως ο μόνος επιζών από τους μεγάλους. Μαζί με Φώτη και Σετζή, είναι μεγάλοι αυτοί οι ψαλτάδες. Έχουν το χάρισμα από την Παναγία, τον Κύριο, το Θεό μας. Όπως σας είπα, τα σχέδια είναι πάντα καθαρά και τα διατηρούμε έτσι. Στην περίπτωση που δεν μπορούμε να κάνουμε αλλιώς, χρησιμοποιούμε πράσινο σαπούνι για να τα πλύνουμε μόνο. Και πάντα με πάρα πολύ προσοχή και σεβασμό. Τα σχέδια αυτά είναι μόνο για αυτή τη δουλειά και ως εκ τούτου δεν μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε αλλού. Τώρα, συνεχίζουμε την ανάμιξη του αλευριού με το νερό. Πολύ σιγά και πολύ όμορφα. Δεν βιαζόμαστε καθόλου. Σε αυτή τη φάση δεν βιαζόμαστε. Επίσης το νερό πρέπει να σας πω ότι το ρίχνουμε σιγά σιγά. Μην το κάνουμε λάσπη. Τόσο όσο. Αποφάσισα να κάνω μόνο 2 πρόσφορα για να σας το δείξω πιο εύκολα. Τώρα ίσως δεν έκανα καλά. Θα μας δείξει. Πρέπει να σας πω επίσης ότι και λάθος να κάνετε είναι επιτρεπτό αν δεν είναι εκ προθέσεως. Γιατί ό,τι έχει να κάνει με το Θεό μας δεν μπορούμε να το κρυφτούμε. Μπορεί να είναι ο μοναδικός φίλος που έχουμε, ευτυχώς ή δυστυχώς δεν μπορούμε να το κρυφτούμε, είναι πανταχού παρόν. Έτσι η σχέση μας είναι λίγο ιδιαίτερη με το Θεό.
σας φοβίζει που το βλέπετε και κομματιάζετε, είναι απολύτως φυσικό και θα σας εξηγήσω λίγο πριν το τέλος του βίντεο αυτού, γιατί έχουμε να κάνουμε ή 2 ή 3 ακόμα βιντεάκια. Το αλεύρι που εγώ χρησιμοποιώ και που σας το έχω βάλει σε μπάνερ στην αρχή του βίντεο, θεωρώ παραδοσιακά ότι είναι το καλύτερο και είναι και το ακριβότερο, πρέπει να σας πω. Τώρα, ποσός μας ενδιαφέρει η τιμή, αυτό όμως που μας ενδιαφέρει είναι η ποιότητα και προσπαθούμε στο πρόσφορο πάντα να βάζουμε την καλύτερη ποιότητα, διότι δεν πρόκειται να φτιάξουμε ψωμί για τα φιλαράκια μας, φτιάχνουμε τον αμνό του Κυρίου, τον αμνό της Θείας Λειτουργίας. Το πρόσφορο, έτσι στρογγυλό που είναι, για να γνωρίζετε, συμβολίζει την κοιλιά της Παρθένου. Άρα εγώ που αυτή τη στιγμή φτιάχνω την κοιλιά της Παρθένου, μήπως είμαι λίγο Ιωακήμ, εν δυνάμει. Εσείς οι γυναίκες γίνεστε Αγίες Άννες και είναι καλύτερα να ζυμώνουν γυναίκες, πρέπει να σας πω, για πολλούς λόγους. Θα μου πείτε, εσείς πάτερ γιατί ζυμώνετε? Θα σας πω. Γιατί μου φέρνουν πρόσφορα να λειτουργήσω από φούρνους. Δεν έχω κάτι με τους φουρναρέους, των αντίον. Είμαι χοντρούλης όπως βλέπετε, άρα τρώω ψωμάκι. Το ψωμάκι μου το τρώω όλο. Όμως, ο φούρναρης αποκλείεται να κάτσει 12-14 ώρες επάνω από ένα πρόσφορο. Και από 10. Όπως καταλαβαίνετε, είναι δύσκολο. Άρα βάζει μαγιά. Τι συμβαίνει λοιπόν? Η μαγιά απαγορεύεται καταρχάς. Είναι ένα υλικό το οποίο δεν επιτρέπεται να αγγίξει την Αγία Τράπεζα. Στην Αγία Τράπεζα σίτος, ίνος, έλεον και μελισσοκέρι. Μόνο. Απολύτως τίποτα άλλο. Αν ήταν αλλιώς, θα βάζαμε και έναν καφέ επάνω, κάναμε και κανένα τσιγάρο, Όχι, δεν είναι έτσι. Ευτυχώς ή δυστυχώς δεν είναι έτσι. Η Αγία Τράπεζα είναι η Φάτνη της Βιθλεέμ, είναι ο τάφος του Χριστού, είναι ο θρόνος του στον ουρανό. Γι' αυτό και αυτοί που γίνονται ιερείς θα πρέπει να ξέρουν ότι αυτό που αγγίζουν εκεί είναι φωτιά. Ας μας λυπηθεί ο Θεός, διότι ουδής άξιος. Αυτό που λοιπόν που σας έλεγα για το αλεύρι είναι ότι θα πρέπει ό,τι κάνουμε για το Θεό ως προσφορά, αντιπροσφορά δηλαδή, τα σάικ των σών. Αυτός μας ταΐζει, κακά τα ψέματα. Να μην του δώσουμε κάτι, ό,τι καλύτερο υπάρχει. Να μην του δώσουμε τον κόπο μας με όλη μας την καρδιά. Είναι ανάγκη να το κάνουμε σε 1 ώρα. Ας το κάνουμε σε 5. Φαντάζομαι συμφωνείτε όλοι. Επίσης, κάτι που έχω ξαναπεί θα το ξαναπώ. Η Παρασκευή προσφόρου απαιτεί απόλυτη καθαριότητα. Πριν ζυμώσω, πάντα πλένω τα χέρια μου. Πάντα. Και στο νερό μέσα έχω βάλει αγιασμό.
σε ό,τι κάνω βάζω αγιασμό. Δεν σας κρύβω ότι αγιασμό, μικρό αγιασμό, όχι μεγάλο αγιασμό, μην φανταστείτε, των Θεοφανίων, αυτός μεταλαμβάνεται ο αγιασμός. Μικρό αγιασμό, αυτόν τον αγιασμό που κάνουν κάθε πρώτη του μήνα στις εκκλησίες. Ναι, αυτόν τον αγιασμό, τον βάζω και στον καφέ μου. Τον βάζω, πού να σας πω τώρα, παντού, στο μαγείρεμα, παντού. Ο Άγιος Λουκάς, ο επίσκοπος Συμφερουπόλεως της Κριμαίας, έλεγε, ο γιατρός, έλεγε να πίνετε αγιασμό σε κάθε περίσταση. Και δεν σας το λέω σαν παπάς, σας το λέω σαν γιατρός. Και επειδή κάποιος φίλος με ρώτησε γιατί χρησιμοποιώ το θερμόμετρο μαγειρικής, να του εξηγήσω. Μέχρι να θερμομετρήσει να σας δείξω λοιπόν γιατί το χρησιμοποιώ. Αν δείτε το θερμόμετρο λέει 31 και 2. Κάτω από 30 την βάζουμε τη ζύμη οπωσδήποτε για ξεκούραση. Τώρα βέβαια θα μπει περίπου μία ώρα για την λεγόμενη πρώτη ξεκούραση, η λεγόμενη αυτόλυση. Η αυτόλυση είναι η διαδικασία που κάνει το ζυμάρι να παράγει την λεγόμενη γλουτένη, κάνει ένα πλέγμα εσωτερικά. Αυτό είναι που το κάνει να γίνεται λίγο γρηγορότερα και λίγο καλύτερα. Εδώ, σε αυτό το σημείο, πρέπει να σας πω ότι τελείωσε το πρώτο βίντεο της ζύμωσης. Και πώς θα τελειώσει, τώρα θα σας δείξω πώς θα τελειώσει. Εδώ το κάνουμε μια μπάλα. Σας έχω γράψει για μεμβράνη μαγειρικής. Εγώ δεν τη χρησιμοποιώ γιατί την ψιλοφοβάμαι. Προτιμώ να χρησιμοποιώ μια νάιλον σακούλα που είναι και ευκολότερη στη χρήση. Υποτιλίγω στη νάιλον σακούλα, καλά. Το βάζω εδώ. Σκεπάζω με μια πολύ καθαρή πετσέτα, πραγματικά καθαρή. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, αμήν. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, αμήν. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, αμήν. Αυτή λέγεται αυτόλυση ή ξεκούραση. Εδώ αφήνουμε από μισή ώρα το πολύ καλοκαίρι έως μία ώρα το πολύ χειμώνα. Εγώ τώρα θα το αφήσω 45 λεπτά. Να δείξουμε λοιπόν τώρα και πώς καιρώνουμε τα ταψάκια μας. Γιατί ακέρωτο το ταψάκι θα κολλήσει. Το περνάω με ένα χαρτάκι, επειδή δεν τα πλένουμε τα ταψιά, απλά για να μην έχει σκουπίδια. Αυτό. Και όπως είναι ζεστό, το έβγαλα από το φούρνο μόλις τώρα. Μια μπάλα κερί από την Αγία Τράπεζα. Ζητήστε από τους ιερείς σας, θα σας δώσουν. Εάν έχετε ευλογία να κάνετε πρόσφορα, θα σας δώσουν. Το αφήνουμε λοιπόν στεγνώνει ελάχιστα. Μόλις το δείτε λίγο να ασπρίζει, έχει ετοιμαστεί.
Αυτό το κάνουμε γιατί δεν θέλουμε να έχει παραπάνω από ό,τι χρειάζεται. Γιατί θα μυρίσει το πρόσφορο και δεν θα είναι ωραίο. Βλέπετε, τέλειο. Καθαρίζουμε όπως και το προηγούμενο, να μην έχει καθόλου ψεγάδι. Και μετά παίρνουμε το κεράκι όπως είναι ζεστό, το είδατε ότι το έβγαλα από το φούρνο, το πασαλίβουμε κανονικά. Παίρνουμε το χαρτάκι για να μην καούμε και το περιφέρουμε. Τέλεια. Εγώ ψιλοκάηκα, για να είμαι ειλικρινής τώρα. Μόλις κρυώσει, τελειώσαμε. Λίγο να κρυώσει. Τέλεια. Βλέπετε. Και είναι έτοιμο κι αυτό. Έτοιμο να περιμένει το αγαθό. Είδατε λοιπόν και το κέρωμα των ταψιών. Από το προηγούμενο βίντεό μας πέρασαν 50 λεπτά. Στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος αμήν. Στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος αμήν. Στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος αμήν. Προσοχή στην αυτόλυση, διότι έχει το εξής θέμα. Κοιτάξτε τώρα, ενώ ήταν πέτρα, πώς έχει γίνει. Βλέπετε, αυτή είναι η αυτόλυση. Λοιπόν, εδώ τώρα ζυμώνουμε καλά. Πάντα όταν ζυμώνουμε, τώρα επειδή μιλάω σε εσάς δεν το κάνω, αλλά πάντα όταν ζυμώνουμε λέμε την ευχή «Υπεραγία Θεοτόκε, σώσον ημάς». Κατά την διάρκεια της αυτόλυσης, της ξεκούρασης, έχω διαβάσει ονόματα υπερηγίας. Στη δεύτερη φάση της αυτόλυσης θα διαβάσουμε ονόματα υπεραναπαύσεως. Στα ονόματα υπερηγίας πρέπει οπωσδήποτε να έχετε 2 με 3 εχθρούς σας. Αλλιώς δεν λαμβάνετε υπόψη, να ξέρετε. Βλέπετε, η ζύμη δεν είναι έτοιμη και αφήνει κομμάτια στο χέρι. Περισσότερη υγρασία. Το αφήσαμε λίγο παραπάνω. Δεν πειράζει. Θα ισιώσει στην πορεία.
Είναι μια διαδικασία λίγο περίεργη. Θέλει όμως τη φροντίδα του. Δυστυχώς δεν έχω καλύτερο πάγκο εγώ και λίγο πιο χαμηλό. Θέλει να είναι λίγο πιο χαμηλά. Πρέπει να βγάλουμε τον αέρα εντελώς από μέσα και να ομογενοποιήσουμε το υλικό. Αυτή είναι η διαδικασία. Δεν έχει άλλη διαδικασία. Με πολύ αγάπη και προσευχή. Κύριε Ιησού Χριστέ, Υιέ του Θεού του ζώντος, ελέησον μας και τους βλέποντας το βίντεο τούτο. Επί τη σκέπη της αγκάλης σου, Κύριε, άπαντας, φίλους, εχθρούς, βλέπουμε στους βίους των Αγίων μας ότι εκδιώχθησαν και είχαν μεγάλη δύναμη. Ο μεγάλος Σπυρίδωνας, ο Άγιος, παραδείγματος χάριν, ερωτήθη από κάποιον: γιατί έχεις τόσους πολλούς εχθρούς? Η απάντησή του ήταν: μα γιατί έχω φίλο το Χριστό. Έτσι λοιπόν φαντάζεστε ένας Άγιος Σπυρίδωνας να καταριόταν τους εχθρούς του? Δεν θα είχε μείνει τίποτα όρθιο. Συνεχίζουμε να ακούμε Θεόδωρο Βασιλικό και τον ιερέα από τον Άγιο Θωμά των Αμπελοκήπων. Μεγάλωσα πάρα πολύ κοντά. Είναι εκεί και ο φίλος μου, αριστερός ψάλτης, ο Πέτρος ο Πάτρας. Είναι ένα ντουέτο στην Αθήνα, βυζαντινό, αρίστης ποιότητας. Βέβαια, τα δικά μου ακούσματα είναι πιο πολύ στο πατριαρχικό. Δηλαδή, τώρα θα μου πείτε, κάνεις διαφήμιση στους ψαλτάδες? Όχι, αλλά το καλό πρέπει να λέγεται. Ο Γρηγόρης και ο Χάρης στον Ταραβάνογλου θεωρώ ότι αυτή τη στιγμή στο πατριαρχικό ύφος είναι οι κορυφές. Πιο πολύ ο Χάρης.
Ωστόσο και ο Γρηγόρης είναι πολύ καλός. Βέβαια, πατριαρχικό ύφος έχει και ο Φώτης ο Κεσέτζη, κόλλησε το μυαλό μου. Θα τον θυμηθώ. Ο Άρχοντας Πρωτοψάλτης, ο Παύλος ο Φορτωμάς, τον θυμήθηκα, ο οποίος έχει και μια αξιοπρεπέστατη έως άριστη χοροδία. Βέβαια, είναι χοροδιάρχης και μέγας χοροδιδάσκαλος. Και αυτός μαθητής του Θρασίβουλου του Στανίτσα. Βέβαια. Επίσης πολύ καλός, αλλά δεν ξέρω αν ζει, είναι ο Κωνσταντίνος Ζώπας. Βαρύτονος, αλλά έχει ένα ύφος υπέροχο. Είχα ευλογία μεγάλη με τους καθηγητάδες μου. Είχα τον Κώστα τον Κατσούλη, τον Μακαριστό, και πολύτεκνος και καθηγητής στο γυμνάσιο που επήγαινα, στο ημερήσιο. Βέβαια, μεγάλη μορφή. Βέβαια δεν είχε σχέση με το πατριαρχικό ύφος, αλλά πιστέψτε με, αν ζούσε θα είχε κάνει μια νέα σχολή Περιστέρη. Ήτανε φίλος της τέχνης του Μαργαζιώτη. Φεύγοντας από τη ζωή ο Κώστας, Θεός χωρέστον, άφησε πίσω του ή 7 ή 8 παιδιά και τα 8 είναι μουσική. Ο ένας είναι καθηγητής πιάνου σε μουσικό λύκειο, στη Λευκάδα νομίζω. Η Μάτα η Κατσούλη είναι τενόρος νομίζω, στη λυρική. Είναι οι δύο πιο γνωστοί. Οι υπόλοιποι πάλι με τη μουσική ασχολούνται, αλλά όχι τόσο. Δεν υπήρχε περίπτωση να γνωρίσεις αυτόν τον άνθρωπο και να μην ασχοληθείς με τη μουσική. Τη λάτρευες, έτσι ή αλλιώς. Κύριε σου Χριστελέσον. Η βυζαντινή μουσική λοιπόν βοηθάει στην κατάνοιξη. Δεν είναι όμως και αυτό πανάκια. Στο Αγιό Όρος δεν είναι όλοι καλόφωνοι. Η κατάνοιξη όμως ρέει άφθονη. Γι' αυτό έλεγε ο Άγιος Παΐσιος, την ευχή του να έχουμε. Έλεγε κάτω από το αναλόγιο, γεμάτο τα γκαλάκια είναι τα ψαλτήρια. Γεμάτο. Αυτός ήταν ο λόγος που το έλεγε. Οι εγωισμοί, οι εμπάθειες, οι ίντριγες. Τέτοια πράγματα ωραία. Τα οποία δεν συνάδουν και με ορθοδοξία, ξέρετε. Όμως, πρέπει να ομολογήσω το εξής. Η Εκκλησία αποτελεί το μεγαλύτερο νοσοκομείο ψυχών στον κόσμο. Όσοι είναι εντός, από τον Μητροπολίτη μέχρι τον αναγνώστη και από τον τελευταίο λαϊκό, δεν είναι κανένας καλά. Ο μόνος που είναι καλά είναι ο Ιησούς. Και σε αυτού το έλεος προσβλέπουμε άπαντες. Οπότε ας αφήσουμε έξω την κατάκριση, γιατί η κατάκριση δεν είναι τίποτα άλλο από αυτό που έχουμε μέσα μας. Ναι. Κάθε αμαρτία που μπορείς να δεις, την έχεις. Ό,τι γυαλιά βάλεις, έλεγε ο παπουλάκος μου, ο Άγιος Πορφύριος, με αυτά τα γυαλιά θα δεις τον κόσμο. Έτσι είναι. Έτσι είναι.
Ας ξαναδούμε λοιπόν τώρα. Θερμοκρασία. Να θυμάστε, αν κατέβει από τους 30 θέλει οπωσδήποτε ξεκούραση. «28 και 8. Αμέσως ξεκούραση 10 λεπτάκια και θα τα ξαναπούμε. Ή μάλλον όχι. Θα κάνω κάτι άλλο. Θα χωρίσω σε μερίδες και θα βάλω για ξεκούραση κανονικά. Εδώ έχουμε τη ζυγαριά μας. Είπαμε θα φτιάξουμε ένα μεσαίο και ένα μικρό. Βάλαμε και 10 γραμμάρια παραπάνω αναπρόσφορο. Άρα πρέπει να είναι 950 το μικρό, λοιπόν εδώ. Αυτό πρέπει να είναι 1260. Οπότε τώρα το βάζω για ξεκούραση και μετά είμαστε στο πλάσιμο. Βέβαια. Και επειδή εδώ έχουμε ένα πρόβλημα τώρα, δεν πρέπει να λύσουμε. Το μεγάλο είναι αυτό και θα μπει σε άλλο χρώμα σακούλας. Είναι καινούργιες οι σακούλες, να ξέρετε. Δεν χρησιμοποιώ σακούλες του σούπερ μάρκετ ή από οπουδήποτε που να
έχουν χρησιμοποιηθεί γιατί θα μου λερώσουν το αγαθό, το πρόσφορο. Και βάζουμε εδώ για 10 λεπτά. Αυτή είναι σε αυτή και η μεγάλη είναι σε αυτή. Εδώ. Εδώ. Στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος αμήν. Στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος αμήν. Στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος αμήν. Θα τα ξαναπούμε. Η ξεκούραση πέρασε 10 λεπτάκια έτσι για να ζεστάνει λίγο το αγαθό για να μπορούμε να το δουλέψουμε. Το δουλεύουμε κατά αυτόν τον τρόπο λίγο για να δούμε καταρχάς αν κολλάει στον πάγκο ή στο τραπέζι ή όπου ζυμώνεται. Δεν κολλάει. Οπότε είμαστε έτοιμοι να βγάλουμε εντελώς τον αέρα. Ωραία. Πάμε. Τώρα μας ενοχλούν οι σφραγίδες που έχουμε εδώ. Τις βάζουμε κάπου αλλού γιατί τώρα θα χρειαστούμε χώρο εδώ. Βλέπετε τι όμορφα που ανοίγει. Μια χαρά ανοίγει. Έτσι. Δεν θέλει και πολύ ταλαιπωρία η ζύμη, να ξέρετε. Η ζύμη θέλει σεβασμό. Διπλώνουμε κατά αυτόν τον τρόπο. Ελπίζω να φαίνεται καλά. Αν σε περίπτωση δείτε φουσκάλες, έχετε το ξυλάκι που θα κάνουμε στο τέλος της τρύπες, που σας έχω βάλει και στο βίντεο, και το τρυπάτε και τις κλείνετε, τις αδειάζετε από αέρα. Μην τις αφήσετε τις φουσκάλες, θα σας δημιουργήσουν πρόβλημα στο αγαθό, στο ψήσιμο δηλαδή. Έτσι. Τώρα, καλοί μου φίλοι, δεν υπάρχει ίχνος αέρα εδώ μέσα. Βρήκαμε μια φουσκαλίτσα? Όχι. Ναι, βρήκαμε. Κατά αυτόν τον τρόπο και έκλεισε και τελείωσε. Ξεκινάμε λοιπόν αυτό. Όπως βλέπετε έχει γίνει ίσα με 10 φύλλα. Έτσι, κατά αυτόν τον τρόπο μαζεύουμε τώρα τις γωνίες. Εδώ, εδώ, εδώ και εδώ. Έτσι. Και εργαζόμαστε στο να κολλήσουν αυτές. Γρήγορες κινήσεις για να μην κρυώσει
και σας αφήσει στη μέση. Εδώ δημιουργούμε ένα πράγμα σαν μανιταράκι. Πιέζοντας την άκρη προκειμένου να κολλήσουν τα κομμάτια μεταξύ τους 100%. Έτσι. Βλέπετε, αυτό ήτανε. Τώρα, κάτι που επίσης έχω κλέψει από άλλον κατασκευαστή προσφόρων του Facebook, του διαδικτύου. Θα το δούμε τώρα αμέσως. Εδώ να κολλήσει καλά πριν κάνουμε το επόμενο βήμα. Το επόμενο βήμα είναι και θαυματουργό, πρέπει να σας πω. Έτσι, για να μην έχει ραφές, γιατί όσο περισσότερες ραφές έχει, τόσο περισσότερο αέρα κρατάει. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν κλείνουμε όλες τις ραφές και δεν έχουμε κανένα πρόβλημα. Λοιπόν, το μυστικό λοιπόν είναι αυτό. Η μεμβράνη. Αλακά, όμορφα, το κάνουμε όσο το δυνατόν πιο λίγο γίνεται. Βλέπετε τι ωραίο που έγινε. Το αυτό και από την άλλη. Κρατώντας πάντα το στεφάνι. Να θυμάστε ότι τώρα δίνουμε μορφή. Έτσι. Αυτό ήταν, βλέπετε τι όμορφα που είναι. Άλλη μία. Έχουμε κι άλλο ένα κόλπο. Τώρα θα κάνουμε τη θωράκιση. Τώρα γίνεται η θωράκιση. Θα σας δείξω πως γίνεται η θωράκιση λοιπόν. Παίρνουμε αλεύρι για όλες τις χρήσεις, μικρές ποσότητες όμως, και ρίχνουμε κάτω. Πρώτα βάζουμε το αγαθό επάνω, εδώ, και ρίχνουμε και από πάνω, λίγο όμως. Λίγο, μη σας ξεφύγει πολύ. Έτσι. Ξεκίνησα να εργάζομαι με το μικρό, γιατί το μεγάλο έχει περισσότερη ζύμη και ως εκ τούτου δεν θα κάνουμε δουλειά έτσι. Έτσι, το γυρνάμε και από την άλλη. Πολλοί ρωτάτε γιατί μου ανοίγουν τα πρόσφορα. Η απάντηση έχει ως εξής. Δεν τα θωρακίζετε. Αυτό είναι η θωράκιση. Και ειδού το μεγάλο μυστικό. Κοιτάξτε τι όμορφα. Το μεγάλο μυστικό για να θωρακιστεί όχι μόνο πάνω κάτω, αλλά και στο πλάι του, είναι αυτό που θα κάνω τώρα. Περνάω αλεύρι όσο κρατήσει στα πλάγια του και μετά το εργάζομαι.
Και ήρθε η ώρα να δουλέψουμε με το πινέλο μας. Το πινέλο μας λοιπόν, γι' αυτό σας είπα να το πάρετε. Το πινέλο έχει 1-2 χρήσεις, δεν έχει παραπάνω. Ξεσκονίζουμε και το περισσό αλεύρι. Και φυσικά αυτό το αλεύρι το πετάμε. Δεν το ξαναχρησιμοποιούμε. Θα βάλουμε άλλο στο άλλο πρόσφορο. Έτσι. Έτσι. Τώρα θα σας δείξω το τρίτο μεγάλο μυστικό. Οι ραφές ήτανε σε αυτή τη μεριά. Κοιτάξτε τώρα. Έχω 2 ταψάκια, γι' αυτό σας είπα. Κάθε πρόσφορο, 18 είναι αυτά. Είναι ψηλή λαμαρίνα. Δεν είναι από τον κύριο Γαβρίλη. Είναι άλλο πράγμα. Κοιτάξτε όμως τι κάνω. Βάζω το ένα μέσα στο άλλο. Έχω κεντράρει μέσα την ζύμη, αν το προσέξετε. Είναι κεντραρισμένη περίπου η ζύμη και βάζω αυτό από πάνω. Και πιέζω σιγά σιγά. Έτσι. Αυτό ήτανε. Δεν υπάρχει τίποτα. Τώρα, επειδή είναι η ώρα που θα το σφραγίσουμε, πρέπει να δώσουμε περιθώριο. Ωραία. Προσέξτε τώρα. Κοιτάξτε τι ωραίο που βγήκε. Το βάζουμε μέσα, το κεντράρουμε, παίρνουμε τη σφραγίδα μας. Η σφραγίδα στο 18 το ταψί είναι 14. 4 πόντους διαφορά. Κεντράρουμε. Κεντράρουμε καλά και με προσοχή. Μάλιστα. Και πιέζουμε στην αρχή με τα 2 χέρια. Κύριε Ιησού Χριστέ, ελέησον μας. Κύριε Ιησού Χριστέ, ελέησον με τον αμαρτωλό. Κύριε Ιησού Χριστέ, ελέησον με τον αμαρτωλό. Κύριε Ιησού Χριστέ, ελέησον με τον αμαρτωλό. Τώρα με τα 2 δάχτυλα από το ένα και 2 δάχτυλα από το άλλο κεντράρουμε. Πιέζουμε προς τα μέσα. Έτσι τόσο ώστε να έρθει η σφραγίδα μας σχεδόν ίσια με το υπόλοιπο αγαθό, το περιφερειακό αγαθό. Αφήσαμε δηλαδή περίπου 1-1,5 πόντο απόσταση από κάθε μεριά, έτσι τόσο ώστε πιέζοντας να μην κολλήσει στα τυχώματα. Ωραία. Τώρα, Βασιλεύ, ουράνιε, παράκλητε, το πνεύμα της αληθείας, ο πανταχού παρών και τα πάντα πληρών, ο θησαυρός των αγαθών και ζωής χορηγός, ελθέ και σκήνωσον ημίν και καθάρισον ημάς από πάσης κυλίδος και σώσον αγαθέ τας ψυχάς ημών. Αυτός ο χρόνος του Βασιλεύ ουράνιε είναι και ο χρόνος που πρέπει να μείνει η σφραγίδα πατημένη. Όταν τελειώσουμε, κρατώντας με το ένα χέρι το ταψί, με το άλλο χέρι τραβάμε ελαφρά. Με τον τρόπο αυτό ξεκολλάμε τυχόν κολλήματα στο ταψί.
Και το κάνουμε κυκλικά. Ίχνος αλεύρου. Ίχνος. Και η σφραγίδα μας είναι αυτή. Παίρνουμε το καλαμάκι και ξεκινάμε από το μεσαίο τετράγωνο που λέει Ιησούς Χριστός. Στις γωνίες του κάνουμε τρύπα στην κάθε γωνία του λέγοντας εις το όνομα υπεραγία Θεοτόκε σώσον ημάς. Και ξεκινάμε από την επάνω σφραγίδα Ιησούς Χριστός στο αριστερά. Εξωτερικά. Κύριε Ιησού Χριστέ Ιε Θεού ζώντος ελέησον ημάς. Θα προσέξετε ότι οι τρύπες είναι 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 και 4 οι περιφερειακές 12. Όσοι είναι οι Απόστολοι. Κάποιοι λένε ότι δεν έχουν καμία σημασία. Κατά το ίμιση έχουν δίκιο. Διότι οι τρύπες αυτές είναι για να βγαίνουν οι υδρατμοί από κάτω. Για κανέναν άλλο λόγο. Το δεύτερο μεγάλο μυστικό. Βαποριζατέρ με αγιασμό. Αυτό που θα κάνω τώρα είναι η λεγόμενη ενυδάτωση. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Προσέχω να μην πέσει περιφερειακά. Προσέχω να είναι πάντα εκεί που ρίχνω, στο κέντρο. Γιατί αν πέσει στο πλάι θα ανοίξει το πρόσφορο. Αυτό το πρόσφορο λοιπόν είναι έτοιμο. Το τυλίγω σε μία σακούλα, προσεκτικά, και το βάζω στην άκρη. Μέχρι να ετοιμάσω και το άλλο. Μια χαρά. Έτοιμο και τ' άλλο. Κανονικότατα και με τον νόμο. Με τη χάρη του Θεού. Κύριε ελέησον. Υπεραγία Θεοτόκε σώσον μας. Δεν κολλάει. Και αφού δεν κολλάει ξεκινάμε σχεδόν αμέσως τη διαδικασία. Και με αυτόν τον τρόπο βγάζουμε τον αρχικό αέρα από το πρόσφορο. Ξεκινάμε τώρα να το δουλεύουμε. Όσο πιο λεπτό, τόσο πιο καλά. Αλλά ισομερός. Μην το σπάσετε το ζυμάρι, το αγαθό.
Κάνουμε γρήγορες κινήσεις, γιατί σε αυτή τη φάση δεν θέλουμε να μας κρυώσει η ζύμη. Και όπως και πριν, έτσι και τώρα, αέρας, εδώ και εδώ, 2. Και όπως και πριν, λοιπόν, έτσι και τώρα, κάνουμε 1, και κλείνουμε τη ζύμη σιγά σιγά. Έτσι, και τη δουλεύουμε για να κολλήσει, όπως είπαμε και πριν, σαν μανιταράκι ένα πράγμα. Υπάρχει και ένας άλλος τρόπος, αλλά εμένα δεν μου πολύ αρέσει. Θα σας τον δείξω, μην θορυβηθείτε μόνο. Είναι αυτός. Όταν το έχουμε φέρει έτσι, του παίρνουμε κανένα 2 καλές, 3, 4 και το γυρνάμε μετά και ξανά το ίδιο. Αλλά αυτό, για να σας είμαι ειλικρινής, δεν μου πολύ αρέσει. Και όπως σας είπα και την προηγούμενη φορά, το μυστικό εδώ είναι μεν τα χεράκια μας να δουλεύουν γρήγορα, αλλά το σημαντικότερο είναι να έχουμε μία λία ζύμη. Μία λία ζύμη, όχι χτυπημένη, διαβρωμένη δηλαδή κτλ. Αυτό. Έτσι. Με αυτόν τον τρόπο ενισχύουμε και τα τυχώματα. Έτσι, έτσι. Εδώ. Εδώ. Αυτό είναι τα 1200 γραμμάρια περίπου και είναι για το 20 το ταψί. Όμως αυτό δεν σημαίνει ότι δεν θα χρησιμοποιήσουμε κατά τον ίδιο τρόπο τα 18, μιας και έτσι αλλιώς έχουμε ανάγκη από την απόσταση. Δηλαδή θα έχουμε λιγότερο κούνημα.
Καταλάβατε. Εγώ έτσι θα δουλεύω και νομίζω πως μέχρι στιγμής τουλάχιστον δόξα ο Θεός με έχει φυλάξει η Παναγιά και έχω καλά αποτελέσματα, καλούτσικα. Όχι άριστα. Υπάρχουν πολύ καλύτεροι από μένα που μπορείτε να δείτε. Παραδείγματος χάριν Κωνσταντίνος Τσόλκας. Είναι άριστος ο άνθρωπος. Αδαμαντία Μπαξιβάνη. Άριστη. Δασκάλα. Μεγάλη δασκάλα. Εγώ τώρα το έκανα για την ευρύτητα του κοινού. Δεν έκανα το βίντεο για άλλο λόγο. Μην φανταστείτε. Και δουλεύουμε τώρα για να θωρακίσουμε το πάνω κάτω και το γύρω γύρω. Το δουλεύουμε όσο δυνατόν περισσότερο. Δόξα σοι ο Θεός. Έτσι λοιπόν τώρα, έτσι πως είμαστε, καθαρίζουμε το πάγκο μας. Ο πάγκος μας πρέπει να είναι πάντα καθαρός. Πάντα. Και τώρα ξεσκονίζουμε όπως έλεγε ένας φίλος μου, ξεσκονίζουμε και τον κουραμπιέ. Ξεσκονίζουμε το αγαθόν λοιπόν. Καλά. Να μην μείνει αλεύρι καθόλου. Έτσι. Και βάζουμε μέσα το αγαθό. Το θέλουμε όσο το δυνατόν πιο στρογγυλό. Ναι. Και στη μέση. Πιέζουμε κυκλικά. Έτσι. Κοιτάξτε τώρα. Βλέπετε. Κανένα πρόβλημα. Αυτό ήταν το κάτω. Εδώ θα το κουνήσουμε αλλά όχι πολύ. Γιατί έχουμε ήδη απόσταση. Τέλεια. Αυτό. Εδώ χρησιμοποιούμε άλλο μέγεθος σφραγίδα. Αυτό το ταψί είναι ταψί νούμερο 20, 20 cm διάμετρο δηλαδή. Και η σφραγιδούλα εδώ είναι 16,3. Το αυτό. Ζυγίζουμε δεξιά αριστερά. Να είμαστε καλώς ζυγισμένοι. Ωραία. Μια χαρά. Πάμε. Το αυτό. Πιέζουμε στην αρχή σταυροειδώς. Και πάμε πάλι με τα δύο δαχτυλάκια. Εδώ, τέλος. Βασιλεύ, ουράνιε, παράκλητε, το πνεύμα της αληθείας, ο πανταχού παρών και τα πάντα πληρών, ο θησαυρός των αγαθών και ζωής χορηγός, ελθέ και σκήνωσον εν ημίν και καθάρισον ημάς από πάσης κυλίδος και σώσον αγαθέτας ψυχάς ημών. Σε αυτή την περίπτωση ξέχασα να σταυρώσω το ταψί. Αφού το ξέχασα στην αρχή, θα αναγκαστώ να το κάνω στο τέλος. Ή μπορώ να το κάνω με την άλλη σφραγίδα.
εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Είναι καλύτερα να το θυμάστε όμως. Τέλεια. Κοιτάξτε. Το αυτό με τις τρύπες. Υπεραγία Θεοτόκε, σώσον ημάς. Κύριε Ιησού Χριστέ Ιε Θεού, ζώντος ελέησον ημάς. Τα πάντα έχουν τον συμβολισμό τους, να θυμάστε. Στην εκκλησία μας ακόμα και το θυμιατό που βλέπετε έχει τον απόλυτο συμβολισμό. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Τέλεια. Τώρα θα βάλουμε τα πρόσφορα να φουσκώσουν όση ώρα φούσκωσε η προζύμη. 5 ώρες και 40 λεπτά. Τώρα θα σας δείξω πώς θα οριμάσουμε τα πρόσφορα. Έχουμε μία κουβέρτα η οποία είναι σαν τυρόπιτα. Ανάμεσα στην κουβέρτα βάζουμε πρώτα την ηλεκτρική κουβέρτα, την σκεπάζουμε με μία άλλη πιο ψηλή κουβέρτα για να μην κάψουμε το αγαθό, μην το ψήσουμε δηλαδή, και μία λευκή πετσέτα η οποία θα είναι ως βάση. Βάζουμε τα πρόσφορά μας σε θέση έτσι ώστε να χωράνε ελεύθερα. Εδώ δεν σας το είπα στην προζύμη, σας το λέω εδώ. Χρησιμοποιώ αυτό το θερμόμετρο έσω-έξω με υγρασία και χρόνο, ώρα. Εδώ έχει τον αισθητήρα του έξω. Τον εβάζω ανάμεσα και χρησιμοποιώ 2 λεκανάκια των 25 cm διάμετρο για καπάκι. Έτσι το ώστε και να φουσκώσουν λίγο παραπάνω, να μην τα πληγώσουμε. Και τα σκεπάζω. Αφού τα σκεπάσω πολύ καλά και προσεκτικά, προσέχω η εικόνα της Παναγίας εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Και τα αφήνω για τον χρόνο που είπαμε. Όσο χρόνο χρειαστεί. Συνήθως είναι ο ίδιος χρόνος με την ορίμανση της προζύμης. Ήρθε η ώρα λοιπόν να τα βγάλουμε από την ορίμανση. Κοιτάξτε αποτέλεσμα. Κοιτάξτε αποτέλεσμα. Έχουμε προθερμάνει το φούρνο στους 200 με 220 και τοποθετούμε τα πρόσφορά μας στο φούρνο στη χαμηλότερη θέση η σκάρα, σε αντίσταση επάνω κάτω. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Ο χώρος που εργαστήκαμε.
Τώρα τα 35 λεπτά περάσανε, προσέξτε χρώμα που έχουν πάρει. Θα τα βγάλουμε από το φούρνο. Θα τα βάλουμε λίγο στον πάγκο. Και στη συνέχεια θα βάλουμε τα σάνιτας. Ένα εδώ. Ένα εδώ και ένα εδώ. Όπως βλέπετε, αυτό θα προστατεύσει τα πρόσφορά μας. Τα ξαναβάζουμε στο φούρνο. Ο συνολικός χρόνος ψησίματος είναι 2 ώρες και 10 λεπτά. Στη 1 ώρα και 5 λεπτά χαμηλώνω το φούρνο από τους 220 και το πάω στους 180. Φίλες και φίλοι, οι 2 ώρες και 10 λεπτά περάσανε. Ήρθε η ώρα λοιπόν να βγάλουμε τα πρόσφορα από το φούρνο. Θέλει ιδιαίτερη προσοχή για να μην καείτε. Για κάθε πρόσφορο που θα ψήσετε χρειάζεστε και από ένα σουπλά. Γιατί χωρίς το σουπλά δυστυχώς δεν θα στεγνώσει το αγαθό. Ορίστε. Και θα έχετε αυτό το αποτέλεσμα. Αυτό το αποτέλεσμα, για να το πετύχετε, θα πρέπει να πάτε ουσιαστικά κατά γράμμα στην συνταγή. Εάν δεν ακολουθήσετε τη συνταγή, δυστυχώς δεν θα αποδώσει. Κοιτάξτε, η σφραγίδα τέλεια, το πρόσφορο τέλειο. Έτσι λοιπόν, να ανάψουμε και το φως για να βλέπετε λίγο καλύτερα. Το αποτέλεσμά μας είναι αυτό. Θα καώ. Η πετσέτα που θα πιάσουμε είναι πεντακάθαρη, χρησιμοποιείται μόνο για αυτή τη δουλειά. Κοιτάξτε. Βλέπετε. Τώρα, εάν θέλετε, εγώ δεν το κάνω πάντα, αλλά αν θέλετε, έχετε έτοιμο βρασμένο νερό στο βραστήρα, βάζετε σε ένα μπολάκι, λίγο νεράκι, καυτό νερό. Και την ώρα που τα βγάζετε από το φούρνο όπως κάναμε τώρα, τα ατμογιαλίζετε όπως λένε οι παλιές. Βουτάμε το πινέλο μέσα και το τεινάζουμε καλά, να μην έχει πολλά νερά επάνω του και στη συνέχεια βουρτσίζουμε λίγο το επάνω μέρος του προσφόρου. Κατά αυτόν τον τρόπο επιτυγχάνουμε μια γυαλάδα, χωρίς, το ξαναλέω, να κρατάει υγρασία. Τα σουπλά για αυτό το λόγο τα βάζουμε, για να φύγει η υγρασία από το κάτω μέρος του προσφόρου. Έτοιμα τα πρόσφορά μας. Προς δόξαν Θεού, αυτή η εργασία είναι ιερή. Αυτό που θέλω να σας πω πριν τελειώσω το βίντεο για την Παρασκευή προσφόρου, θέλω να σας πω ότι όποιο σπίτι ζυμώνει πρόσφορο έχει τεράστια ευλογία. Η ευλογία είναι ανίποτη. Σας το λέω και σας το υπογράφω. Όποια γυναίκα δεν έχει ζυμώσει, ας το προσπαθήσει. Το σπίτι γεμίζει ευλογία. Καλό σας υπόλοιπο. Σας ευχαριστώ για το χρόνο σας.